Γεια σας και πολύ καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε ξανά σε αυτό το μικρό βιβλιοκάναλο. Είμαι η Μάρθα και αυτό είναι ένα καθυστερημένα επαιτειακό βίντεο. Για να είμαι ειλικρινής, ήλπιζα ότι αυτό το βίντεο θα γυριστεί πολύ νωρίτερα, αλλά πραγματικά ζούμε σε ένα τόσο σουρεάλ κόσμο, έγιναν τόσες εξελίξεις τον τελευταίο καιρό και αλήθεια είναι ότι μου πήρε αρκετό καιρό για να επανέλθω κάπως ψυχολογικά από όλο αυτό που συμβαίνει τώρα και σήμερα νιώσα αρκετά έτοιμη για να κάνω αυτό το βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Πραγματικά το εύχομαι, γιατί ζούμε σε μια πολύ περίεργη εποχή που και ψυχολογικά και σωματικά μας επηρεάζουν όλα τόσο πολύ και είναι μια σκληρή εποχή. Δηλαδή νομίζω ότι το να είμαστε περίεργα ψυχολογικά είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ λογικό με όσα συμβαίνουν, οπότε πραγματικά ελπίζω να την παλεύετε εκεί έξω. Όταν λέω λοιπόν ότι είναι ένα επαιτειακό βίντεο το σημερινό, το λέω γιατί αυτό το κανάλι έκλεισε ένα χρόνο πριν από ένα μήνα, στις 9 Φεβρουαρίου, και μία μέρα μετά ή δύο, κάπου τότε, κάπως καταφέρατε να φτάσουμε για τους 1000 subscribers, οπότε μιλάμε για δύο τεράστια milestones, τα οποία έπιασε βασικά αυτό το κανάλι και πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Η αλήθεια είναι ότι χαίρομαι που αυτό το κανάλι μεγαλώνει και σε χρόνο αλλά και σε μέγεθος, γιατί πλέον φαντάζομαι ότι υπάρχουν πολλά καινούργια άτομα εκεί έξω που με βλέπουν για πρώτη φορά αυτή τη στιγμή. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω τα σχόλιά σας σε αυτό το βίντεο, να δω ποιοι είστε, τι σας αρέσει στο κανάλι και τι θα θέλατε να δείτε, ποια βιβλία σας αρέσουν και τέλος πάντων τέτοια πράγματα, ώστε να γνωριστούμε λιγάκι παραπάνω. Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα καν ότι αυτό το κανάλι θα καταφέρει να φτάσει τόσο γρήγορα τους 1000 εγγεγραμμένους. Πραγματικά όταν ξεκίνησα όλο αυτό το ταξίδι στο YouTube δεν είχα καν προσδοκίες, δηλαδή ήμουν σε φάση ότι ok, θα κάνω κάτι το οποίο μου αρέσει, είναι ένα χόμπι, λατρεύω να διαβάζω βιβλία, οπότε και 10 άτομα να με βλέπουν εκεί έξω θα είναι για μένα ένα τρομερό επίτευγμα. Τώρα που ξέρω ότι υπάρχουν 1000 άτομα και παραπάνω που έχουν γραφτεί σε αυτό το κανάλι, πραγματικά το βρίσκω τόσο όμορφο που αυτή η παρέα μεγαλώνει και ένας από τους στόχους αυτού του καναλιού έχουν επιτευχθεί μέσα σε όλο αυτό το ταξίδι που έχω κάνει τώρα με τόσα βίντεο μέχρι στιγμής. Και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Χαίρομαι που σας αρέσει το περιεχόμενο, χαίρομαι που μιλάμε στα σχόλια, χαίρομαι γενικώς που ανταλλάσσουμε ιδέες για βιβλία και που γενικώς υπάρχει όλο αυτό το φιλικό κλίμα μεταξύ μας. Για μένα αυτό είναι κάτι πάρα πολύ πολύτιμο. Όπως έχετε δει, γενικώς τον τελευταίο καιρό δεν διαβάζω πάρα πολλά βιβλία. Πηγαίνει πάρα πολύ αργά όλο αυτό λόγω του μεταπτυχιακού. Οι περισσότεροι νομίζω τα έχετε δει αυτά ήδη σε προηγούμενο βίντεο. Οπότε δεν θα μπορούσα να γυρίσω με μηνιαία βίντεο, γιατί διαβάζω 1 με 1,5 βιβλίο το μήνα, οπότε όπως καταλαβαίνετε δεν είναι αυτό περιεχόμενο για ένα βίντεο. Οπότε πάλι θα σας μιλήσω σήμερα για τα βιβλία που διάβασα τον τελευταίο καιρό και μέσα σε αυτά θα υπάρχει μια έκπληξη, γιατί έρχεται ένα πολύ όμορφο giveaway, ένας διαγωνισμός για να γιορτάσουμε τέλος πάντων τους 1000 εγγεγραμμένους και τον ένα χρόνο αυτού του καναλιού. Το πάρω χρονολογικά με τα βιβλία που διάβασα τον τελευταίο καιρό, δεν είναι πολλά, είναι μόνο 3, οπότε θα σας το δείξω σιγά σιγά. Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο που διάβασα με το που μπήκε ο χρόνος είναι το It Ends With Us της Colleen Hoover. Εγώ το έχω στα αγγλικά, αλλά υπάρχει και στα ελληνικά. Νομίζω περισσότερο το ξέρετε ήδη αυτό το βιβλίο. Στα ελληνικά είναι Τελειώνει με εμάς και είναι από τις εκδόσεις Διόπτρα. Αυτό το βιβλίο νομίζω σας το είχα ξαναναφέρει ότι μου το είχε πάρει ως δώρο για τα Χριστούγεννα η flatmate μου, η Αρίμπα. Της έχω πει ότι θα μιλήσω στο βίντεο για εκείνη, οπότε θέλω να πω ξανά σε ευχαριστώ πάρα πολύ Αρίμπα για αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο νομίζω ότι είναι αυτή τη στιγμή για την Ελλάδα ένα πάρα πολύ αξιόλογο βιβλίο. Νομίζω ήταν η κατάλληλη στιγμή για να υπάρξει ένα τέτοιο βιβλίο στο best seller της Ελλάδας. Και το λέω αυτό γιατί αυτό το βιβλίο, όπως οι περισσότεροι ίσως έχετε ακούσει ήδη, αφορά την ενδοοικογενειακή βία. Και βάσει το τι συμβαίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα στην Ελλάδα με τις γυναικοκτονίες και όλα αυτά που ακούμε για βίαιες σχέσεις, για τοξικές σχέσεις που συνήθως καταλήγουν, όχι συνήθως αλλά πολλές φορές καταλήγουν στο να χάνονται ζωές γυναικών. Οπότε νομίζω ότι αυτό το βιβλίο ήταν κάτι πάρα πολύ απαραίτητο για να κυκλοφορήσει στην Ελλάδα, να διαβάσουν πολύ αυτό το βιβλίο και να καταλάβουν λίγο πώς λειτουργεί μια βίαιη και τοξική σχέση μέσα στο σπίτι. Στο συγκεκριμένο βιβλίο λοιπόν έχουμε την Λίλη, η οποία προέρχεται από ένα βίαιο οικογενειακό περιβάλλον και φαίνεται ότι αυτό το μοτίβο την ακολουθεί λίγο και στην ενήλικη ζωή της, καθώς γνωρίζει τον Ράιλ,
ο οποίος Ράιλ είναι νευροχειρουργός, έχει κάποιες πολύ μεγάλες φιλοδοξίες για τη ζωή του και μετά πολλά τέλος πάντων, μετά από κάποιο καιρό είναι μαζί, και ενώ αυτή η σχέση έχει ξεκινήσει με πάρα πολύ μεγάλες προοπτικές, σε ένα πολύ όμορφο κλίμα και γενικώς υπάρχει πολύ αγάπη, έρωτα και πάθος, τα πράγματα δεν εξελίσσονται όπως τα περιμένουμε. Η αλήθεια είναι ότι θα το λάτρευα να σας κάνω spoiler για αυτό το βιβλίο, αλλά δεν είναι ο στόχος αυτός. Θέλω απλά να σας κάνω να καταλάβετε ότι αυτό το βιβλίο σίγουρα θα σπάσει πολλά ταμπού και πολλές προκαταλήψεις στο μυαλό σας αν το πιάσετε και το διαβάσετε. Πολλές από εσάς ή πολλοί από εσάς ίσως ταυτιστείτε με κάποιες καταστάσεις που περιγράφονται σε αυτό το βιβλίο. Επειδή είναι σαν να διαβάζεις μια πραγματική εμπειρία μιας γυναίκας, είναι πάρα πολύ ρεαλιστικά γραμμένο και γενικώς είναι ένα βιβλίο το οποίο σου δείχνει κάτι πάρα πολύ ζωντανό. Ο τρόπος που εξελίσσεται η βία είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά δεν περίμενα ότι θα γίνεται με τόσο εύκολο τρόπο, να το πω γρήγορο τρόπο. Είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται εκεί που δεν το περιμένεις. Και γενικά αυτό το βιβλίο εκεί έξω λέγεται ότι είναι πολύ τρομακτικό, ότι είναι πολύ αγωνιώδες, ότι σε κάνει να κλάψεις. Για μένα δεν ήταν τόσο έντονο, δηλαδή ούτε έκλαψα ούτε τρόμαξα, αλλά κυρίως είχα αγωνία να δω τι θα συμβεί στη Λίλη, γιατί πραγματικά περνάει κάποιες πολύ δύσκολες καταστάσεις μέσα στο βιβλίο. Ο λόγος που αυτό το βιβλίο για μένα πήρε 4/5 αντί για 5/5 είναι γιατί νιώθω ότι η συγγραφέας επικεντρώθηκε πάρα πολύ στο μήνυμα που ήθελε να περάσει για την ενδοοικογενειακή βία και λίγο δεν ασχολήθηκε τόσο όσο θα ήθελα με το κομμάτι του πλαισίου του κοινωνικο-οικονομικού μέσα στο βιβλίο. Δηλαδή, η Λίλη είναι μια κοπέλα 23-24 ετών, δηλαδή είναι κάπου στην ηλικία μου, και είναι μια κοπέλα που ζει μόνη της, έχει δικό της αμάξι, ανοίγει δικιά της επιχείρηση, έχει τελειώσει μια σχολή και έχει ήδη εμπειρία πάνω σε αυτό που έχει σπουδάσει. Και είναι πράγματα τα οποία στους τωρινούς νέους ενήλικες δεν συμβαίνουν τόσο εύκολα. Δηλαδή μιλάμε για μια εξαίρεση και όχι για κάτι το οποίο συμβαίνει στον κάθε απλό νέο ενήλικα εκεί έξω, τουλάχιστον για την Ελλάδα και για την Αγγλία όπως έχω δει αυτή τη στιγμή. Οπότε για μένα προσωπικά θα ήθελα οι χαρακτήρες του βιβλίου, τόσο ο Ράιλ όσο και η Λίλη, να είναι λίγο πιο απλά παραδείγματα καθημερινής ζωής, ώστε να ταυτιστούν και περισσότεροι αναγνώστες μαζί τους. Νιώθω ότι ήταν τόσο εξαιρέσεις ο τρόπος που ζούσαν, δηλαδή ο Ράιλ ήταν υπερβολικά πλούσιος και υπερβολικά φιλόδοξος και γενικώς είχε όλες τις ανέσεις της ζωής του. Η Λίλη από την άλλη είχε ήδη καταφέρει πράγματα τα οποία λίγοι νέοι σε αυτή την κοινωνία πλέον καταφέρνουν, οπότε γενικώς δεν μπορούσα να ταυτιστώ μαζί της τόσο πολύ όσο θα ήθελα. Και αυτό για μένα έκανε το βιβλίο να χωλαίνει πάρα πολύ στα δικά μου μάτια, σίγουρα, και να το κάνει λίγο λιγότερο ρεαλιστικό. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο ρεαλιστικά τα πράγματα μέσα στο βιβλίο και γενικώς το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούνται οι χαρακτήρες. Παρ' όλα αυτά το μήνυμα το περνάει ακριβώς αυτούσιο όπως το θέλει η Colleen Hoover. Δεν μειώνεται σε καμία περίπτωση το πόσο υπέροχο είναι αυτό το βιβλίο. Οπότε σίγουρα αξίζει να το διαβάσετε. Το υπέροχο που έχω να σας πω για αυτό το βιβλίο είναι ότι έρχεται διαγωνισμός. Ξεκινάει από σήμερα, γιατί με τις εκδόσεις Διόπτρα είπαμε να κάνουμε ένα διαγωνισμό για την επέτειο αυτού του καναλιού για τους 1000 εγγεγραμμένους. Οπότε πηγαίνετε κάτω στην περιγραφή, θα σας έχω όλους τους όρους. Δεν είναι κάτι τρελό οι όροι προφανώς, αλλά σίγουρα θα χρειαστώ ένα σχόλιο από εσάς, να κάνετε και ένα subscribe σε αυτό το κανάλι, να ακολουθήσετε και τις εκδόσεις Διόπτρα στο Instagram. Οπότε να κατοχυρωθεί η συμμετοχή για να κερδίσετε αυτό το βιβλίο, προφανώς στα ελληνικά. Θα είναι στην ελληνική έκδοση και είναι για τους ανθρώπους που μένουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Οπότε θα αναμένω τα σχόλιά σας, γιατί πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ ένας μία από εσάς να κερδίσει αυτό το βιβλίο, γιατί πραγματικά αξίζει πάρα πολύ. Το επόμενο βιβλίο που διάβασα είναι το «Όσα δεν σου είπα ποτέ» της Celeste Ng από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Είναι ένα ψυχογράφημα οικογενειακό, το οποίο όμως δεν είχαμε πάρα πολύ καλή σχέση με αυτό το βιβλίο, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, ενώ μου αρέσουν τα ψυχογραφήματα, μου αρέσει η Celeste Ng, δηλαδή στο Μικρές Φωτιές Παντού, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η γραφή της. Σε αυτό το βιβλίο δεν με κράτησε τόσο. Και αυτό γιατί είχε ουσιαστικά λίγο μυστήριο μέσα στο όλο κλίμα το οικογενειακό, προσπαθούσε να αναλύσει. Και επειδή εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το μυστήριο, έχω συνηθίσει ότι όταν υπάρχει μυστήριο μέσα στο βιβλίο να προχωράει και λίγο γρήγορα, να δω τι θα γίνει και τι συμβαίνει τελικά και πώς λύνεται αυτό το μυστήριο. Δεν μου το έδωσε αυτό η Celeste Ng, μου το πήγαινε πάρα πολύ αργά και σταθερά, και η αλήθεια είναι ότι κουράστηκα πάρα πολύ γρήγορα σε αυτό το βιβλίο. Στο συγκεκριμένο βιβλίο λοιπόν έχουμε μια οικογένεια η οποία είναι
κάπως μιξαρισμένη, γιατί σε αυτή την οικογένεια είναι μια λευκή μητέρα με έναν κινεζικής καταγωγής πατέρα, οπότε τα παιδιά είναι ουσιαστικά μυγάδες, γιατί προέρχονται από έχουν τέλος πάντων δύο καταγωγές. Και αυτό ουσιαστικά φέρνει στο προσκήνιο και το κομμάτι του ρατσισμού, το κομμάτι των προκαταλήψεων στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο, παντού. Ωστόσο, το μυστήριο που προσπαθεί κάπως εδώ να μας δείξει η Celeste είναι για την έφηβη Λίντια, η οποία από την πρώτη σελίδα καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι πλέον εν ζωή, εξαφανίστηκε και βρίσκεται το πτώμα της πάρα πολύ σύντομα μέσα στο βιβλίο στην λίμνη που είναι κοντά στο σπίτι της οικογένειας. Ουσιαστικά ο θάνατος της Λίντια είναι που φέρνει στο προσκήνιο πάρα πολλά θέματα πάνω στο κομμάτι του πώς ήταν οι σχέσεις των μελών αυτής της οικογένειας, ποια ήταν η σχέση της μητέρας με τη Λίντια, το ότι προσπαθούσε να της εμφυσίσει όλες αυτές τις φιλοδοξίες που η ίδια είχε για τον εαυτό της και τα όνειρά της, που δεν κατάφερε να τα κάνει πραγματικότητα, προσπαθούσε αυτά να τα περάσει τη Λίντια και να καταφέρει να γίνουν τα όνειρά της πραγματικότητα μέσα από τη Λίντια, κάτι το οποίο δημιουργούσε πάρα πολύ μεγάλη πίεση, και όλο αυτό γενικώς δημιουργούσε μια τεράστια ανισότητα στην αγάπη που έδειχνε αυτή η μητέρα στα υπόλοιπα παιδιά. Και τέλος πάντων βλέπουμε μια τέτοια δυναμική ανάμεσα στα μέλη της οικογένειας, το οποίο από τη μία είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ενώ πάντα μου αρέσουν τα ψυχογραφήματα και γενικά η Celeste έχει τεράστιο ταλέντο στο να δείχνει πώς αισθάνονται τα μέλη μιας οικογένειας, πώς συμπεριφέρονται μεταξύ τους και όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό που εμένα με ενδιαφέρει να κάνω σαν επαγγελματίας ή θα κάνω σαν επαγγελματίας. Αλλά σε αυτό το βιβλίο η αλήθεια είναι ότι με κούρασε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί δεν υπάρχει πλοκή. Η γραφή είναι αρκετά στεγνή σε κάποια σημεία, δηλαδή δεν σε ελκύει καθόλου. Δεν ξέρω, εμένα προσωπικά δεν με κράτησε η γραφή της σε αυτό το βιβλίο, και γενικώς ένιωθα ότι ήταν κακή στιγμή, λίγο κάτι συνέβη και δεν τα πολύ βρήκαμε αυτό το βιβλίο, γι' αυτό το λόγο και του έδωσα 3 στα 5. Σε όσους από εσάς αρέσουν τα ψυχογραφήματα, είναι ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο, είναι μια πολύ καλή επιλογή. Το τρίτο βιβλίο που διάβασα, το πιο πρόσφατο που τελείωσα, είναι το Stoner του John Williams. Εγώ το έχω από τις εκδόσεις Penguin στα αγγλικά. Και αυτό είναι πάλι ένα ψυχογράφημα, και εδώ είδα τη διαφορά ανάμεσα στα δύο βιβλία, γιατί το συγκεκριμένο βιβλίο, παρόλο που πάλι υπήρχε μια μονοτονία στην πλοκή, δεν υπήρχε κάτι συνταρακτικό να συμβαίνει ανάμεσα στα κεφάλαια, μου άρεσε πάρα πολύ. Η γραφή του Williams είναι εξαιρετική, ο λογοτεχνικός τρόπος που περιγράφει τα πάντα είναι υπέροχος. Δεν βαρέθηκα στιγμή με αυτό το βιβλίο, και ο μόνος λόγος που με κούρασε ήταν γιατί το διάβαζα πάρα πολύ καιρό. Μου πήρε 1,5 μήνα να το τελειώσω, γιατί δεν είχα χρόνο να το διαβάζω πολύ, να διαβάζω πολλές σελίδες κάθε μέρα, οπότε μου πήρε πάρα πολύ καιρό, και γι' αυτό το λόγο ήθελα να το τελειώσω επιτέλους για να διαβάσω κάτι άλλο. Αλλά αυτό ήταν τελείως δικό μου λάθος, δεν είχε να κάνει με το βιβλίο. Γενικά το Stoner το προτείνω πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μιλάμε για τον William Stoner, ο οποίος προέρχεται από μια οικογένεια πολύ χαμηλής κοινωνικής τάξης. Οι γονείς του ήταν γεωργοί, προσπαθούσαν να επιβιώσουν από τα χωράφια τους. Ο William Stoner καταλήγει από αυτή την οικογένεια και από αυτόν τον τρόπο με τον οποίο έχει μεγαλώσει να γίνεται καθηγητής πανεπιστήμιου, κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ μεγάλο για εκείνη την εποχή. Βλέπουμε γενικά στη ζωή του μια μιζέρια, μια λύπηση, μια μονοτονία. Τέλος πάντων, καταλαβαίνουμε ότι έχει πολύ υπαρξιακό περιεχόμενο αυτό το βιβλίο. Και σου δημιουργεί αρκετή θλίψη και λύπηση για τον William Stoner. Ωστόσο δεν το βαρέθηκα στιγμή, δεν ένιωσα μονοτονία ούτε μία στιγμή. Μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που εξελίχθηκε η ζωή του και ο τρόπος που τελικώς έφυγε από τη ζωή, γιατί βλέπουμε από την αρχή ως το τέλος τι συμβαίνει στη ζωή του Stoner. Και πραγματικά το προτείνω ανεπιφύλακτα, γιατί ακόμα και στα αγγλικά η γραφή του είναι πάρα πολύ απλή και παράλληλα πάρα πολύ όμορφη. Τώρα θα σας δείξω τα βιβλία που πήρα τον τελευταίο καιρό και διαβάζω τώρα, αυτή την περίοδο. Πρόσφατα αγόρασα από το The World of Books ένα βιβλίο της Sally Rooney, γιατί βλέπα πάρα πολλά σχόλια και πάρα πολλές φωτογραφίες με τα δικά της βιβλία και λέω δεν την έχω διαβάσει ποτέ και θα ήθελα πάρα πολύ να τη διαβάσω. Και πήρα το Normal People. Υπάρχει νομίζω αυτό το βιβλίο και στα ελληνικά από τις εκδόσεις Πατάκι, αν δεν κάνω λάθος. Θα σας το έχω από κάτω, εννοείται. Αυτό το βιβλίο το διαβάζω τώρα, προχωράει πάρα πολύ γρήγορα, είμαι στη σελίδα 88-89 και είναι γενικά μικρούλι. Και είναι ένα, δεν ξέρω, μέχρι στιγμής μου αρέσει πάρα πολύ η γραφή της Sally Rooney. Είναι λιγάκι ρομαντικό, αλλά παράλληλα και λιγάκι έτσι εφηβικό, κάπως. Είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, μου αρέσει πάρα πολύ και όσο το διαβάζω το απολαμβάνω
σε πολύ μεγάλο βαθμό, ειδικά τώρα που έχω χρόνο και μπορώ να το διαβάσω όσο θέλω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και το τελευταίο βιβλίο που αγόρασα την προηγούμενη εβδομάδα είναι το Hidden Valley Road του Robert Colker. Υπάρχει στα ελληνικά αυτό το βιβλίο, τώρα δεν θυμάμαι από ποιες εκδόσεις, πάντως λέγεται «Οι γυναίκες που επιβίωσαν» και έχει να κάνει με μια οικογένεια στην οποία κάποια μέλη της είχαν διαγνωστεί με σχιζοφρένεια. Οπότε γενικά έχει αρκετά ψυχολογικό περιεχόμενο και ψυχιατρικό περιεχόμενο. Νομίζω είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Η Αθηνά και η Αλίκη μου έχουν πει τα καλύτερα, τόσο για αυτό το βιβλίο όσο και για το Stoner που είχα διαβάσει, που σας είπα πριν. Η Αθηνά μου είχε πει πάρα πολύ καλά λόγια. Οπότε ναι, ανεπομονώ να το διαβάσω πάρα πολύ αυτό το βιβλίο, γιατί έχω τρομερές προσδοκίες, η αλήθεια είναι. Αυτά είναι τα βιβλία που διάβασα τον τελευταίο καιρό. Ελπίζω να σας άρεσαν. Αν τα έχετε διαβάσει, τα έχετε ακούσει, θέλετε να τα διαβάσετε, πραγματικά πείτε μου κάτω στα σχόλια. Θα χαρώ πάρα πολύ να ακούσω τη δική σας άποψη. Επίσης, θα περιμένω και τα σχόλιά σας για το διαγωνισμό, γιατί θέλω πραγματικά κάποια από εσάς να κερδίσει αυτό το βιβλίο, να κερδίσει το βιβλίο της Colleen Hoover, γιατί νομίζω αξίζει πάρα πολύ. Ελπίζω πραγματικά να τα πούμε σύντομα, να είστε όλοι καλά και υγιείς και να περνάτε πάρα πολύ όμορφα. Φιλάκια πολλά. Bye!